είχαμε αρπάξει φωτιά. Δεν το ξέρω. Είχες καταλάβει ότι είχε αρπάξει φωτιά ο κόλος μας? Το ξέρεις εσύ αυτό? Πώς βρέθηκα εγώ, κυρία μου, να έχω υπογράψει ένα μνημόνιο? Επειδή το παιδί αυτό δεν κατάλαβε ποιο ήταν το χρέος. Δεν. Διαβάζω σήμερα στο βήμα ότι τον πιέζανε οι Αμερικάνοι για να μπει στον μηχανισμό του Δουνουτού μια ώρα αρχίτερα. Κυρία μου, ό,τι χαρτί βρει το παιδί αυτό το υπογράφει. Και όλα τα διαβάζει τελευταία ώρα του δίνουν και μου τραβάει υπογραφές. Δεν είναι. Εδώ μου λέγανε ιστορία περιστατικά, δηλαδή ακριβή. Δες τι έγινε. Δύο οδοκαθαριστές χθες στη Βουλή μαζεύαν κουτσουλιές από τα περιστέρια. Το τι χέζουν αυτά τα περιστέρια στο Σύνταγμα δεν περιγράφει. Γιατί είναι τα μόνα που τρώνε συνέχεια το καταπέτασμα. Πάνε οι Ιαπωνέζοι να πετάνε σπόρια. Χθες 5 περιστέρια δεν μπορούσαν να πετάξουν, να γκομαχούσαν. Και ξερνάγαν μπροστά στον άγνωστο στρατιώτη. Είχαν φάει το καταπέτασμα. Αφού σκέφτεται να ανοίξει το body line κατάστημα ειδικό για περιστέρια, παιδί. Λοιπόν, που είχαμε μείνει. Ήταν δύο οδοκαθαριστές και μαζεύαν από εκεί πέρα τις κουτσουλιές και βλέπω και ένα χαρτί. Τσαλακωμένο. Φυσάει αέρας, το παίρνει ο αέρας το χαρτί και το βλέπω να πηγαίνει κατευθείαν προς το παράθυρο που είναι το γραφείο του Παπανδρέου. Πας στη Βουλή, τρέκα, του λέει. Τρέχει ένας απάνω, περιστατικότερο σου λέω. Ο άλλος περίμενε με αγωνία και είχε ξανασυμβεί φαίνεται αυτό. Βγαίνει ο άλλος οδοκαθαριστής, τι έγινε του λέει. Παίρνω σε παρακαλώ, τι έγινε. Τι έγινε, δεν το πρόλαβες. Όχι του λέει, το υπέγραψε. Δεν το προλαβαίνουν, τα αρπάζει και τα υπογράφει. Ό,τι περνάει από μπροστά. Ό,τι του βάζουν από μικρό τα υπογράφει. Βρε χρυσό μου παιδί, διάβασε τι λέει. Βρήκα αυτό που του γράφει τους λόγους. Ερχόμενο στο πρώτο κεφάλαιο και στο πρώτο άρθρο, το πρώτο άρθρο αναφέρεται στους σκοπούς αντικατάστασης του ταμείου το ετέρψε από το Πράσινο Ταμείο στο σκοπό έχει να χρηματοδοτήσει περιβαλλοντικές παρεμβάσεις και μέσα από αυτούς... Και λέω εγώ ποιος του τα γράφει, να τους. Του τα γράφει έτσι αρθρό. Τα είναι γραμμένα αυτό το παιδί, δεν κερδίζει έτσι τζάμπα. Αυτά είναι γραμμένα αρθρό. Βρε, γραμμένο είναι και δεν μπορεί σου λέω. Και βάζουν τώρα αυτόν να πάει να το διδάξει. Πω, έτσι που μιλάω με τέτοια σβελτάδα.